Καλησπέρα από το Cleverfix. Σήμερα έχουμε μία LG τηλεόραση η οποία δείχνει μπλε την εικόνα. Όπως θα δούμε και στο βίντεο, αυτό το πρόβλημα είναι πρόβλημα των LED. Οπότε η διαδικασία που θα ακολουθήσουμε είναι γνωστή. Θα πρέπει να αλλάξουμε τις λεντόμπαρες. Όπως βλέπουμε εδώ είναι μπλε. Και αφού περάσουμε τις καινούργιες θα είναι λευκό, όπως πρέπει να είναι. Και τώρα η τηλεόρασή μας λειτουργεί κανονικά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο.